Τοξότες 7 έως 14. Λοιπόν, το δικό σας το πρόβλημα, όπως παρουσιάζεται εδώ αυτή τη στιγμή, αγαπητοί τοξότες, φαίνεται να αφορά από τη μία πλευρά και τα οικονομικά, αλλά φαίνεται να αφορά και τα δικά σας τα αισθηματικά. Το πρώτο κομμάτι, το οποίο έρχεται τώρα στο παρόν, αντιπροσωπεύει τον ίδιο τον διάβολο. Διάβολος όμως με ποια όψη? Είτε λέει ότι πρέπει να λέγονται πολλά ψέματα όσον αφορά προς το δικό σας το πρόσωπο, είτε ότι εσείς είσαστε δέσμοι των δικών σας παθών και δέσμοι των δικών σας συναισθημάτων και κάποια πράγματα τα οποία θέλετε να απελευθερωθείτε δείχνει ότι δεν θέλετε να το κάνετε. Όχι δεν έχετε την ικανότητα, ισχυρίζεστε ότι δεν μπορείτε να το κάνετε, ότι σας είναι δηλαδή αδύνατο. Απ' την άλλη πλευρά υπάρχουν πολλά ψέματα, το ξανατονίζω, που λέγονται για σας και φανερώνει ότι εάν κάποιοι από εσάς είσαστε μέσα σε μία παράλληλη σχέση, να ξέρετε ότι αυτή η σχέση λειτουργεί σαν ανασταλτικός παράγοντας όσον αφορά προς το δικό σας το πρόσωπο. Ακόμα και παράλληλη σχέση να μην είναι, το γεγονός ότι εσείς αρνείστε να δείτε την αλήθεια κατά πρόσωπο, έχετε φόβο για να αντιμετωπίσετε κάποια πράγματα, αυτό δημιουργεί επίσης μεγάλους φόβους και μεγάλες αναστολές απέναντι προς το δικό σας το πρόσωπο. Ο υπότης τώρα των κυπέλων, ο οποίος έρχεται για εσάς, φανερώνει ότι είναι κάποιο άτομο το οποίο παρουσιάζεται ότι προσεγγίζει εσάς με μια μεγάλη τρυφερότητα, σαν να είναι ο άνθρωπος ο οποίος φαίνεται να κρατά το ιερό δισκοπότηρο, σαν να σας λέει ότι αξίζεται στην προκειμένη περίπτωση κάτι πολύ καλύτερο, ότι πρέπει να χαλαρώσετε από την κατάσταση την οποία ζείτε και την οποία βιώνετε τώρα και ότι εσείς στην προκειμένη περίπτωση αυτοθυσιάζεστε για άλλους, ενώ στην προκειμένη περίπτωση τα πράγματα θα μπορούσαν να ήταν τελείως διαφορετικά κάτω από μια άλλη σκοπιά. Εδώ να κάνω μία μικρή παρένθεση. Επειδή είναι ο υπότης των κυπέλων. Τα κύπελα βασικά θεωρούνται μια πολύ καλή φυλή γιατί υποδηλώνουν πάντοτε την τρυφερότητα. Ο υπότης των κυπέλων μπορεί να είναι ένα άτομο το οποίο να βγάζει ένα ρομαντισμό, να βγάζει μια καλή διάθεση, ένα άτομο το οποίο έρχεται για να σας στηρίξει. Υπόψη όμως ότι είναι πάντοτε το κερασάκι στην τούρτα. Τι θέλω να πω με τη λέξη το κερασάκι στην τούρτα? Μπορεί να είναι ένας άνθρωπος ο οποίος να υπόσχεται, ένας άνθρωπος ο οποίος να σας κάνει πραγματικά να νιώσετε άλλος άνθρωπος, ένας άνθρωπος ο οποίος μπορεί να σας ανεβάσει το ηθικό, αλλά μετά από κάποιο χρονικό διάστημα, όταν εσείς μπορεί να δεθείτε με αυτό το άτομο σε μεγάλο σημείο και σε μεγάλο βαθμό και θελήσετε να μάθετε ποια μπορεί να είναι η εξέλιξη ή τι μπορεί να συμβεί, εκείνος τότε να αρνηθεί ή να παρουσιάσει ένα τελείως διαφορετικό πρόσωπο. Μπορεί δηλαδή εσείς στην προκειμένη περίπτωση να θεωρήσετε ότι με αυτή την τρυφερότητα την οποία δείχνει σε εσάς μπορεί κάτι, μια σχέση, να το πω έτσι, να γίνει πολύ πιο σοβαρή, όταν εσείς θα το πείτε, εκείνος να το αρνηθεί και να πει ή ότι εγώ δεν είμαι έτοιμος, ή ότι παρεξήγησες, ή ότι αυτό είπα αλλά δεν εννοούσα αυτό, ή ότι εσύ αλλιώς δηλαδή το έλαβες. Αυτή λοιπόν είναι δηλαδή ένας άνθρωπος πολύ ευμετάβλητος. Αυτό είναι το σημείο το οποίο πρέπει να επικαλεστώ σε αυτό το κομμάτι. Από την άλλη πλευρά, δείχνει, ο λόγος λέει για τον οποίο έχετε φτάσει στην κατάσταση δεν είναι λέει μάλιστα και λίγοι εκείνοι οι οποίοι ζητούν περισσότερα χρήματα. Υπόψη είναι ότι ο διάβολος βγάζει και την κατάσταση λέει της απληστίας. Κάποιοι λέει από εσάς μάλιστα ίσως να αναζητούν τον τρόπο είτε για να βγάλουν μαύρο χρήμα
είτε να θέλουν με τρόπο πιο εύκολο, χωρίς δηλαδή να κουράζονται, να καταφύγουν σε άλλους τρόπους, σε άλλες μεθόδους. Αυτό το δίνω σαν συμβουλή να το αποφύγουν, γιατί το τελικό λέει χαρτί, το οποίο πέφτει εδώ, είναι το χαρτί της δικαιοσύνης, το οποίο είναι ανεστραμμένο. Και επειδή η δικαιοσύνη πρέπει να ξέρετε ότι πέφτει στη χρονική περίοδο από το βάσει το αστρολογικό ταρό 22 Σεπτεμβρίου με 21 Οκτωβρίου, δείχνει δύο ερμηνείες. Ή ότι υπάρχουν αρκετοί από εσάς οι οποίοι ενδεχομένως έχετε νομικές εκκρεμότητες ή που θα βρεθείτε αντιμέτωποι με κάποια νομικά θέματα. Απ' την άλλη πλευρά δείχνει καθαρά και μόνο στον αισθηματικό τομέα ότι είτε λέει κάποιοι από εσάς αντιμετωπίζετε διαζύγια στο αν πρέπει να προχωρήσουν ή όχι, ή ότι είσαστε αναποφάσιστοι για τον τρόπο με τον οποίο πρέπει να χειριστείτε κάποια θέματα. Έτσι λοιπόν, και εσείς αγαπητοί τοξότες, εάν θέλετε να μαθαίνετε νωρίτερα τις δικές σας ταροπροβλέψεις, δεν έχετε παρά να κάνετε εντελώς δωρεάν τη δική σας εγγραφή στο κανάλι Κέσσαρα Ζώδια Ταροπροβλέψεις. Και ταυτόχρονα, εάν θέλετε, μπορείτε να κάνετε like στο Κέσσαρας κοινότητα, βρίσκεται στο Facebook, ή ακόμα να γίνετε δικοί μας φίλοι, εάν θέλετε να κάνουμε μια πιο διαπροσωπική σχέση, στο Αριστίδης Ανδρέου Κέσσαρας στο Facebook, και μην διστάσετε να υποβάλλετε τα όποια σχόλια και απέναντί μας, τις όποιες κοινοποιήσεις και ό,τι ακριβώς πιστεύετε εσείς ότι θα μπορούσε να μας βελτιώσει και να γίνουμε εμείς καλύτεροι απέναντί σας. Τέλος, σας ενημερώνω ότι από τώρα, από αυτόν τον μήνα και μετά, θα γίνονται κληρώσεις όπου εμείς θα επιλέγουμε κάθε μήνα 12 άτομα. Εσείς χρειάζεται να μας στέλνετε μόνο το δικό σας ψευδόνυμο, όνομα και τα δικά σας στοιχεία, και βάσει ζωντανής κλήρωσης που θα γίνεται θα επιλέγονται 12 άτομα που εμείς θα τους προσφέρουμε μία δωρεάν συνεδρία των 60 λεπτών, είτε διαμέσου αστρολογικών προβλέψεων, είτε διαμέσου των καρτών ταρό ή με ένα συνδυασμό και των δύο. Σας ευχαριστούμε εκ των προτέρων για τη δική σας υποστήριξη.